Η Νίνα θα παίξει στο θεατρικό έργο που έγραψε ο Κώστια. Είναι ερωτευμένη. Βοηθήστε μας τον ύπνο και να βρεθούμε τη βασιλή σε 200.000 χρόνια. Λιοντάρια, αητοί και πέρδικες. Ελάτε με Φτάνει, τελείωσε η παράσταση. Αυτό ήταν. Αρκετά, η παράσταση τελείωσε. Συγγνώμη, ξέχασα μου ότι μόνο λίγοι εκλεκτοί και προνομιούχοι μπορούν να γράφουν και να παίζουν στο θέατρο. Παραβίασα το μονοπόλιο. Τι ρόλο έπαιξα εγώ στη ζωή σου? Τίποτα δεν υπήρξες για μένα. Και κανένα ρόλο δεν είχα την πρόθεση να παίξω. It's 4 in the morning, the end of December. I'm writing you now just to see if you're better. Εγώ είμαι γλάρος. New York is Όχι, άλλο ήθελα να πω. Ναι, ο Τουργκένεφ και ας βοηθήσει ο Θεός όλους τους αδύναμους και περιπλανόμενους. Δεν έχει σημασία.